Γιατί οι νότες είναι 12? Γιατί οι ελάσσονες συγχορδίες θεωρούνται μελαγχολικές? Γιατί κουρδίζουμε στα 440 Hz? Πότε εφευρέθηκε το πιάνο? Πώς η παρτιτούρα έβαλε τη μουσική στη μαζική κατανάλωση? Γιατί οι εκδότες απέκτησαν πνευματικό δικαίωμα πριν τους συνθέτες? Γιατί η pop μουσική είναι ομογενοποιημένη? Γιατί δηλαδή τα τραγούδια μοιάζουν τόσο πολύ μεταξύ τους? Γιατί η σύγχρονη κλασική και jazz μουσική δεν έχουν μεγαλύτερη απήχηση? Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σας ευχαριστώ για την επίσκεψη. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Από το κανάλι αυτό μοιράζομαι την επαγγελματική μου εμπειρία με όσους ενδιαφέρονται να μάθουν πώς φτιάχνεται η μουσική που ακούνε μόνοι ή με παρέα, στο σπίτι, σε ένα συναυλιακό χώρο ή σε κλαμπ, σε κινηματογραφικές ταινίες, στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, στα βιντεοπαιχνίδια, στο ίντερνετ, σε σούπερ μάρκετ, στην τηλεφωνική αναμονή και σε ήχους κλήσης, σε αεροδρόμια, χώρους εστίασης, μέσα μαζικής μεταφοράς, γιοταχή, ασανσέρ, γυμναστήρια και εκκλησίες. Αλλά κυρίως απευθύνομαι στους επαγγελματίες που φτιάχνουν και ζουν από τις μουσικές αυτές ή σε όποιον ενδιαφέρεται να το κάνει. Πώς διαμορφώνονται τα γούστα του κοινού? Η ποιότητα μιας μουσικής συνδέεται με την εμπορικότητά της. Ποια στοιχεία κάνουν ένα τραγούδι ποιοτικό και ποια επιτυχημένο? Τι είναι ο παραναλωτής? Τι είναι το value gap? Ποιοι είναι οι gatekeepers, οι θεματοφύλακες δηλαδή της μουσικής βιομηχανίας? Πώς εισπράττονται τα έσοδα από πνευματικά δικαιώματα και πώς μοιράζονται μεταξύ των συντελεστών? Τι είναι το συγγενικό δικαίωμα? Πώς πληρώνομαι από το streaming της μουσικής μου? Μπορεί μια σύνθεση ή μια μουσική ιδέα να κλαπεί και κάτω από ποιες προϋποθέσεις? Πνευματικά δικαιώματα. Ξέρεις τι είναι η ΕΔΕΜ? Εμένα μου κάνει κάτι σε ταβέρνα ή μεσοδοπολείο. Ταβέρνα είναι. ΕΔΕΜ, ψητοπολείο. Ναι, καλησπέρα. Παίρνω να ρωτήσω από πού θα πληρωθώ κάποια τραγούδια που έχω γράψει. Ποιοι καπνίζουνε? Τι είναι gatekeeper? Πώς το είπα? Gatekeeper. Έλα, θεία. Μήπως ξέρεις πού πληρώνουν τα τραγούδια που γράφω? Ο σωστός, πατροπαράδοτος τρόπος να δοκιμάζει κανείς την υπομονή του. Αναξιόπιστες πηγές, πληροφορίες που δεν ελέγχονται και δεν αρκούν για να σχηματίσει κάποιος γνώμη, να έχει άποψη, να στηρίξει τη στάση του και την απόφασή του, να διεκδικήσει τα χρήματά του. Πολλοί από εμάς δεν είναι σίγουροι για βασικές έννοιες και διαδικασίες της μουσικής βιομηχανίας. Τι διαφορά έχει η διασκευή από την επανεκτέλεση? Η ενορχήστρωση γεννά πνευματικό δικαίωμα? Τι δουλειά κάνει ένας παραγωγός? Ένας μάνατζερ? Πώς θα ανεβάσω νόμιμα βίντεο στο YouTube? Τι σημαίνει η συμμετοχή σε ένα reality? Ποιο είδος μουσικής προσφέρει τις περισσότερες επαγγελματικές ευκαιρίες? Με συμφέρει ένα δισκογραφικό συμβόλαιο? Αν σας απασχολούν θέματα σαν και αυτά, ήρθατε στο κατάλληλο μέρος. Είναι το Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγός επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική βιομηχανία που προσπαθεί να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσα στη θεωρία και την πράξη. Τι σημαίνει αυτό? Όσοι σπουδάζουν ή μελετούν μόνοι τους μουσική, αποκτούν θεωρητικές γνώσεις και δεξιοτεχνικές ικανότητες, εξειδικεύονται, αλλά δεν μαθαίνουν να αντιμετωπίζουν την επαγγελματική πρόκληση με δημιουργικό τρόπο. Έχουν μια στενή, ξεπερασμένη, συντηρητική αντίληψη για την επιτυχία. Τι εννοώ? Φαίνεται πως οι τραγουδιστές τραγουδούν με ένα συγκεκριμένο τρόπο ή ένα συγκεκριμένο ρεπερτόριο. Οι μουσικοί εγκλωβίζονται σε ένα διαγωνισμό δεξιοτεχνίας. Οι συνθέτες αναπαράγουν τα τραγουδιστικά κλισέ. Οι παραγωγοί και οι ηχολήπτες κυνηγούν ένα συγκεκριμένο ήχο, ενώ δισκογραφικοί και εκδότες μένουν προσκολλημένοι στα τρέχοντα εμπορικά είδη ή σε παραδοσιακά επιχειρηματικά μοντέλα. Όταν λοιπόν η επαγγελματική αρένα, αυτό το τόσο ανταγωνιστικό περιβάλλον, έχει τόσο περιορισμένη έκταση, αυτή η κορεσμένη αγορά παράγει αφενός μεν ομογενοποιημένα προϊόντα, δηλαδή μουσική και καλλιτέχνες, αφετέρου η επιτυχία τους μοιάζει περισσότερο θεϊκή παρέμβαση παρά αποτέλεσμα ταλέντου και σκληρής δουλειάς. Υποβαθμίζονται και η καλλιτεχνική προσπάθεια και οι οικονομικές συνθήκες. Και αρχίζει η γκρίνια. Τα λαϊκά είναι όλα σκυλάδικα. Τα έντεχνα είναι όλα μυρολόγια. Στα reality λένε μόνο ξένα pop τραγούδια. Τα ελληνικά pop είναι για 12χρονα. Οι καλλιτέχνες είναι ατάλλαντα ψώνια. Οι δισκογραφικές είναι ατζέντιδες για ατάλλαντα ψώνια. Η ελληνική μουσική βιομηχανία είναι ένα περίπτερο.
τα ελληνικά κέντρα, τα μαγαζιά, όλα κ***ικα. Η ροκ πέθανε, η μελωδία πέθανε, το μουσικό επάγγελμα πέθανε. Τίποτα δεν πέθανε. Το μόνο που πέθανε είναι το όνειρο που χτίστηκε χωρίς γνώση και επίγνωση. Ναι, αλλά είμαστε στο 2020. Ο τραγουδιστής, ο μουσικός, ο συνθέτης, ο στιχουργός, ο εκδότης, ο παραγωγός, η δισκογραφική κάνουν την ίδια δουλειά. Δημιουργούν και εμπορεύονται μουσική. Αυτό που έκαναν πάντα. Όμως οι νέες τεχνολογίες έχουν φέρει νέες ευκαιρίες, οι οποίες όμως μένουν αναξιοποίητες. Για δύο λόγους νομίζω. Ο ένας είναι ο κακός μας εαυτός, ο οποίος βρίσκεται παντού, ο κακομαθημένος, ο τεμπελάκος, ο αδιάφορος, ο πονηρούλης, ο ξερόλας. Και κατά δεύτερον, η μεγάλη πλειοψηφία δεν είναι πληροφορημένη, δεν είναι ενήμερη για τις νέες ευκαιρίες που δημιουργούνται. Και έτσι έχουμε μείνει στο μονόδρομο λαϊκό μαγαζί, λαϊκό pop ρεπερτόριο, 3 ραδιόφωνα της Αθήνας και εξτρά σε μια επαρχία ασυνάρτητη, διαλυμένη. Υπάρχει μια νέα δεοντολογία σε αυτή τη δουλειά. Και η παραδοσιακή μουσική και τεχνική εκπαίδευση δεν την καλύπτει. Επιμορφωνόμαστε εκ των υστέρων, δηλαδή μαθαίνουμε τη δουλειά στην πράξη. Και αυτό στοιχίζει σε χρόνο, χρήμα και ενέργεια και βέβαια σε επαγγελματικές ευκαιρίες. Το κανάλι αυτό θέλει να συμμετέχει σε αυτή την επιμόρφωση γύρω από τη μουσική, τέχνη και επιχείρηση και τα θέματα που συζητάμε ανήκουν κυρίως σε 4 κατηγορίες. Το πρώτο είναι η μουσική σαν πολιτιστική βιομηχανία. Αν δεν κατανοείς τη μεγάλη εικόνα, αν δεν τη βλέπεις δηλαδή για αυτό που πραγματικά είναι, όλο το ταλέντο και η σκληρή δουλειά του κόσμου δεν αρκούν. Χρειάζεται μια εξοικείωση με τα χαρακτηριστικά, τις ιδιαιτερότητες και τις τεχνολογίες της. Το δεύτερο είναι η πνευματική ιδιοκτησία. Οι νόμοι που ρυθμίζουν τις σχέσεις δημιουργών, εκτελεστών και των υπολείπων συντελεστών, παραγωγών, δισκογράφων, εκδοτών κτλ. Καθώς και τα έσοδα που προκύπτουν από αυτά τα δικαιώματα. Η συγχωρεμένη ΑΕΠ είχε ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο από αδιανέμητα έσοδα, τα οποία οι δικαιούχοι δεν διεκδικούσαν διότι δεν ήξεραν ότι τους ανήκουν. Το τρίτο θέμα είναι τα τεχνικά και επιχειρηματικά εφόδια που πρέπει να έχει ο σύγχρονος μουσικός της ψηφιακής εποχής και του διαδικτύου, ο οποίος παράγει, προωθεί και εμπορεύεται τη μουσική του μόνος του σε ένα περιβάλλον που οι σχέσεις καλλιτέχνη και ακροατή αλλάζουν συστηματικά. Το τέταρτο. Ωραία όλα αυτά για την επιχειρηματικότητα, τη μουσική βιομηχανία, την νομοθεσία κλπ. Τι γίνεται όμως με τη μουσική? Στο κάτω-κάτω, γύρω από την εκμετάλλευσή της έχει στηθεί όλος αυτός ο χορός εκατομμυρίων της μουσικής βιομηχανίας. Δεν μπορείς να συζητάς για μουσική βιομηχανία χωρίς να συζητάς για μουσική τέχνη. Το διαδίκτυο είναι γεμάτο μουσική. Spotify, Napster, Deezer, Tidal, Apple Music. Όλη η ηχογραφημένη μουσική του πλανήτη. Και η κοινωνική δικτύωση είναι γεμάτη μουσική. Εκτός από τα εκπαιδευτικά βίντεο με μουσική θεωρία και ασκήσεις δεξιοτεχνίας για κάθε είδους όργανο, υπάρχουν συναυλίες, κριτικές, βραβεύσεις, συνεντεύξεις, νέες κυκλοφορίες και όλες οι τελευταίες εξελίξεις στον επαγγελματικό, στον επιχειρηματικό, στον τεχνολογικό τομέα. 15 χρόνια πριν αυτός ο όγκος πληροφορίας ήταν αδιανόητος. Όμως, η επιδεξιότητα στο ανακάτεμα και στο άπλωμα των χρωμάτων σε έναν καμβά δεν ορίζει ένα καλό ζωγράφο. Έτσι και η τεχνική επιδεξιότητα, η χρήση δηλαδή των μουσικών εργαλείων, των οργάνων, δεν ορίζει απαραίτητα έναν καλό μουσικό. Σήμερα που ο καλλιτέχνης θα κάνει όλα μόνος του, ενώ υπάρχει αυθονία προσβάσιμης γνώσης γύρω από το ρεπερτόριο, τη μουσική θεωρία, την τεχνική επιδεξιότητα, υπάρχει έλλειμμα γενικής παιδείας. Να εξηγήσω. Οι 12 νότες, το πρότυπο 440, οι μελαγχολικές συγχορδίες, εξηγούνται με την αρμονική σειρά των συχνοτήτων, ένα φαινόμενο που εξετάζει η φυσική και τα μαθηματικά. Η εφεύρεση του πιάνου, η παρτιτούρα σαν πρώτη μορφή μουσικής για μαζική κατανάλωση, το πνευματικό δικαίωμα των εκδοτών πρέπει να τα δει σε ιστορικό και κοινωνικοπολιτικό πλαίσιο. Η ομογενοποιημένη pop μουσική, η περιθωριοποίηση της jazz και της κλασικής, τα γούστα του κοινού, η σχέση της δημοφιλίας με την ποιότητα ενός μουσικού προϊόντος απασχολούν τις πολιτικές επιστήμες στα πλαίσια της πολιτιστικής διαχείρισης. Τα στοιχεία ενός σπουδαίου τραγουδιού εξετάζονται με αισθητικούς όρους, τα στοιχεία ενός επιτυχημένου τραγουδιού με εμπορικούς όρους, με όρους marketing, το πνευματικό δικαίωμα, τα έσοδα από αυτό, η διανομή τους, το συγγενικό δικαίωμα, η παραβίαση της πνευματικής ιδιοκτησίας,
η λεγόμενη πειρατεία, είναι νομικά ζητήματα με άμεσο αντίκτυπο στην τσέπη μας. Πρέπει να ξέρεις. Τι πες ρε μεγάλε, τι με νοιάζει εμένα για την ιστορία, την αισθητική, τις πολιτικές επιστήμες και το μάρκετινγκ. Ο Καζατζίδης, ο Χέντριξ, ο Φρανκ Σινάτρα δεν είχαν ιδέα, αλλά άφησαν το σημάδι τους στην ιστορία γιατί ήταν αληθινοί. Δεν ζούμε στη δεκαετία του 60. Το περιβάλλον είναι πολύ διαφορετικό. Βρέχει μουσική. Ο Θεός λοιπόν βρίσκεται στις λεπτομέρειες και κάθε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα είναι πολύτιμο. Εντάξει τώρα, ορίστε η Queen, η Lady Gaga, ο Κάνιε, ο Αντωνάκης ο Ρέμος. Μην ξεγελιέστε, βρίσκονται ανάμεσα σε επαγγελματίες που και ιστορία ξέρουν και πολιτικές επιστήμες έχουν σπουδάσει και φυσικά ξέρουν marketing. Εσείς θα χρειαστεί να τα κάνετε όλα μόνοι σας στην αρχή. Γι' αυτό η συζήτηση για τη μουσική πρέπει να περιλαμβάνει και όλα εκείνα τα στοιχεία επιστημονικά, αισθητικά, ακόμα και φιλοσοφικά, τα οποία εμπλουτίζουν τη μουσική μας τάση, το τι μουσική είμαστε δηλαδή, με δημιουργικό ύψος. Η καλλιέργεια αυτή είναι χρήσιμη και για έναν ακόμα λόγο, πιο πρακτικό. Οι καλλιτέχνες είναι εξορισμού εκτεθειμένοι στο φως της δημοσιότητας. Τοποθετούνται, κρίνουν και κρίνονται συνεχώς και επωνύμως. Πρέπει να ξέρουν να το κάνουν και κυρίως να το αιτιολογούν. Αυτός είναι ο τέταρτος στόχος του «Εμένα ρώτα». Η καλλιέργεια, η παιδεία εκείνη που επιτρέπει στο σύγχρονο μουσικό να χειρίζεται τα επαγγελματικά του ζητήματα με καλλιτεχνικό γνώμονα και τη δημιουργικότητά του με επιχειρηματικό πνεύμα. Η μουσική είναι τέχνη, επιστήμη και επιχείρηση. Για να βρεις τις απαντήσεις σε ένα τόσο σύνθετο και ρευστό πεδίο, πρέπει να κάνεις τις σωστές ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις αυτές καθορίζουν και τα 4 βασικά θέματα που απασχολούν το «Εμένα ρώτα» και στα πλαίσια της θεματολογίας αυτής συζητάμε καλλιτεχνικά, επαγγελματικά, τεχνολογικά, εκπαιδευτικά μουσικά ζητήματα. Απαντάω στις δικές σας ερωτήσεις, σχολιάζουμε τις νέες κυκλοφορίες και τα νέα της βιομηχανίας, σας προτείνω μουσικές, ταινίες, συναυλίες, βιβλία, βιβλία. Και στο μέλλον ελπίζω να φιλοξενήσω εδώ και ενδιαφέροντες ανθρώπους από όλους τους τομείς της βιομηχανίας. Αν σας ενδιαφέρει αυτή η θεματολογία, γραφτείτε τώρα στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Μπορείτε ακόμα να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μου vasilisginos.com, όπου υπάρχουν τα βιβλία μου για το μουσικό επάγγελμα και την ηλεκτρονική μουσική, τα CDs με τη μουσική μου και το blog που δημοσιεύω ανάλογο περιεχόμενο. Μπορείτε ακόμα να γραφτείτε και στα μαθήματα για το μουσικό επάγγελμα και την ηλεκτρονική μουσική στο Οδείο Τέχνης του Γιώργου Φακανά για να γνωριστούμε και από κοντά.